αν δεν υπήρχατε εσείς εκεί κάτω, δεν θα τρέχαμε. Πιθανώς δεν θα είχαμε τόσο μεγάλο κίνητρο εμείς. Επομένως, ευχαριστώ όλο τον κόσμο που βρίσκεται εδώ πέρα και εύχομαι στη διοργάνωση ακόμα καλύτερα. Θέλω να απευθυνθώ λίγο στους αθλητές, συμμετέχοντας σε όλους αυτούς τους αγώνες, σαν διοργανωτής, σαν εθελοντής, σαν όλα αυτά. Ξέρω ότι όλοι περιμένετε ένα μετάλλιο και ένα αγωνιστικό δίπλωμα. Η συμμετοχή σας, η μεγάλη συμμετοχή σας φέτος σε αυτούς τους αγώνες μας έχει λίγο αποσχολήσει. Υπάρχουν αυτά τα υπόλοιπα μετάλλια. Θα παρακαλούσα να βοηθούν, να δούμε να πάρουν όσοι είναι από μακριά. Προτιμήσαμε σαν οργανωτική επιτροπή να δώσουμε στους νέους αθλητές διπλώματα να πάρουν για όλους. Η Δευτέρα το μεσημέρι, όσοι δεν πάρουν το μετάλλιο, μπορούμε να το στείλουμε. Ζητάμε την κατανόησή σας. Ξεκινήσαμε να έχουμε 100 αθλητές συμμετοχή και συμπεράσαμε τους 200. Διπλώματα θα τα πάρετε, παιδιά, εκεί στην γραμματεία, την ομάδα των 4 κοριτσιών που πάτε μέσα στην ίδια όλη μέρα και θέλουν και ένα χειροκρότημα. Έμαθα ότι η νύφη Κυρία Τατιάνα, συγχαρητήρια. Κύριε Τάσο, μπράβο κοπελιά. Συγχαρητήρια. Όσοι δεν θα πάρουν σήμερα μετάλλιο, θα προσπαθήσουμε στις διευθύνσεις που έχετε δώσει στις δηλώσεις συμμετοχής να σας στείλουμε τα υπόλοιπα άτομα. Άντε και σχετικό βγαλέ, πού είναι τα βραβεία των παιδιών? στο τραπέζι θα μου πείτε να μου δώσετε ονόματα όσοι δεν πάρετε μετάλλιο. Στο τραπέζι θα μου δώσετε ονόματα, διεύθυνση, Δευτέρα να συνεχίσουμε. Το λεωφορείο ήταν εδώ πέρα μπροστά. Αν δεν ήταν...